Ποτέ δεν θα ξεχάσω τον ήχο της φωνής του πατέρα μου να διαπερνά την γεμάτη κόσμο αίθουσα, τα λόγια του να στάζουν συγκαταβατικότητα, ενώ δεκάδες συγγενείς και παλιοί φίλοι της οικογένειας γύρισαν να με κοιτάξουν. «Είναι απλά μια στρατιώτης του ναυτικού», είπε γελώντας σαν να ήταν κάποιο αστείο. Τα πυρούνια σταμάτησαν στη μέση της κίνησης προς το στόμα, τα ποτήρια σαμπάνιας πάγωσαν στον αέρα και το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να στέκομαι εκεί με το πιάτο μου ισορροπημένο στο ένα χέρι, νιώθοντας την πίκρα του να με μειώνουν σε μια απλή περιφρονητική ετικέτα. Τότε ήρθε η στιγμή που σιώπησε η αίθουσα. Ένας νεότερος ξάδελφος που έβλεπε το κινητό του ξαφνικά φώναξε. «Γαμώτο, είναι η πεζοναύτης που εξόντωσε τους τρομοκράτες». Η φωνή του έσπασε από δέος και όλα τα κεφάλια στο δωμάτιο γύρισαν προς το μέρος μου. Ο πατέρας μου έμεινε κυριολεκτικά με το στόμα ανοιχτό. Το χαμόγελο εξαφανίστηκε και το πρόσωπό του έγινε χλωμό σαν φάντασμα. Τότε συνειδητοποίησα ότι αυτή η συνάντηση δεν θα εξελισσόταν όπως είχε σχεδιάσει ο πατέρας μου ή όπως φοβόμουν εγώ. Η οικογενειακή συγκέντρωση των Collins ήταν πάντα το πεδίο του πατέρα μου. Η σκηνή του, τα φώτα της δημοσιότητας. Κάθε 2 χρόνια νίκιαζε την μεγαλύτερη αίθουσα δεξιώσεων στο Lakeview Country Club, το είδος του μέρους με γυαλισμένα δρύινα πατώματα και πολυελαίους που λάμπουν τέλεια στις φωτογραφίες. Για αυτόν δεν είχε να κάνει με την οικογένεια. Είχε να κάνει με το κύρος, το να επιδεικνύεται και να υπενθυμίζει σε όλους τον ευρύτερο κύκλο μας που βρισκόμασταν στην ιεραρχία της επιτυχίας. Περνώντας από τις γυάλινες πόρτες, ήξερα ακριβώς σε τι έμπαινα. Τα μακριά τραπέζια καλυμμένα με λευκά, τραπεζομάντιλα, οι δίσκοι με κοκτέιλ γαρίδας και εισαγόμενα τυριά. Οι σερβιτόροι με τα μαύρα γυλαίκα που κινούνταν σαν σκιές στην αίθουσα. Όλα ήταν μια παράσταση. Ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος που μετρούσε τον εαυτό του με βάση τις εμφανίσεις και οι συγκεντρώσεις του ήταν η ετήσια απόδειξη ότι κέρδιζε το παιχνίδι. Είχα να πάω στο σπίτι 3 χρόνια. Οι αποστολές μου, η εκπαίδευσή μου και, για να είμαι ειλικρινής, η απροθυμία μου με κράτησαν μακριά. Κάθε φορά που επέστρεφα στις Ηνωμένες Πολιτείες, έλεγα στον εαυτό μου ότι θα περνούσα, θα έκανα την εμφάνισή μου, θα έδειχνα το πρόσωπό μου. Αλλά πάντα υπήρχε κάποιος λόγος για να μην το κάνω. Μέχρι φέτος. Η πρόσκληση ήρθε τυπωμένη σε χοντρό χαρτόνι ιβουάρ με χρυσή ανάγλυφη εκτύπωση. Μία σιωπηλή δήλωση ότι δεν είχε γίνει καμία οικονομία. Παραλίγο να την πετάξω. Αλλά τότε σκέφτηκα τη μητέρα μου που πάντα έλεγε «Μην τρέχεις μακριά από τα πράγματα που πονάνε. Αντιμετώπισέ τα κατά πρόσωπο». Ίσως είχε δίκιο. Ίσως είχε έρθει η ώρα. Μόλις είχα μπει μέσα όταν τον είδα. Ο πατέρας μου, ο Γκρέγκορι Κόλινς, ψηλός, με ασημένια μαλλιά, χτενισμένα προς τα πίσω, φορώντας ένα κοστούμι ναυτικού χρώματος που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από ολόκληρη τη στολή μου. Στεκόταν κοντά στο κεντρικό τραπέζι με ένα ποτό στο χέρι, διασκεδάζοντας μία ομάδα επιχειρηματιών σαν να ήταν άλλη μία συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου και όχι μία οικογενειακή συγκέντρωση. Με είδε σχεδόν τυχαία. Τα μάτια του έπεσαν πάνω μου, το χαμόγελό του σφίγγτηκε σαν να είχε μόλις δει το πρόσωπο που λιγότερο ήθελε να συστήσει. Αλλά το έκανε ούτως ή άλλως. «Α», είπε, κάνοντας μου νόημα να πλησιάσω. «Αυτή είναι η κόρη μου, η Σάρα. Μόλις κατατάχθηκε στο ναυτικό». Δεν ήταν η πρώτη φορά που με μείωνε σε αυτή τη φράση. Το είπε με τον ίδιο τρόπο που θα παρουσίαζες κάποιον που δουλεύει σε βενζινάδικο όταν όλοι οι άλλοι στο δωμάτιο είναι γιατροί ή δικηγόροι. Καμία αναφορά σε αποστολές, καμία αναφορά στο βαθμό μου, καμία αναφορά στις θυσίες ή στην εκπαίδευση. Μόνο αυτές οι 4 λέξεις, υπομένες με ένα μισό χαμόγελο. Έκανα ένα ευγενικό χαμόγελο, σφίγγοντας τα χέρια ανθρώπων που τα μάτια τους γυάλιζαν τη στιγμή που άκουγαν τη λέξη ναυτικό. Επέστρεφαν στις ιστορίες για τα καλοκαιρινά τους σπίτια, τα χαρτοφυλάκια τους, την εισαγωγή των παιδιών τους σε πανεπιστήμια της Ivy League. Ήμουν σαν να ήμουν αόρατη. Είπα στον εαυτό μου ότι δεν είχε σημασία. Ότι το είχα συνηθίσει. Ότι 1 δεκαετία υποτίμησης με είχε σκληρύνει.
Αλλά το να σε αγνοούν μπροστά στην ίδια σου την οικογένεια είναι κάτι που σε πληγώνει πιο βαθιά από οποιαδήποτε προσβολή από έναν ξένο. Τότε ήρθε η διακοπή. Ένας ξάδελφος, ένας από τους νεότερους, ίσως 17 ετών, ήταν σκυμμένος πάνω από το τηλέφωνό του, κοιτάζοντας τις επικεφαλίδες. Με κοίταξε, μετά ξανακοίταξε την οθόνη του και μετά ξανακοίταξε εμένα. Τα μάτια του μεγάλωσαν. «Περιμένετε», είπε δυνατά, η φωνή του διακόπτοντας τις συζητήσεις. «Αυτή δεν είναι. Είναι η πεζοναύτης που εξουδετέρωσε τους τρομοκράτες». Το δωμάτιο έπεσε σε σιωπή. Θα μπορούσες να ακούσεις τον πάγο να χτυπάει στο ποτήρι κάποιου. 12 τηλέφωνα εμφανίστηκαν ταυτόχρονα, οι συγγενείς έβλεπαν τον ίδιο τίτλο, την ίδια θολή φωτογραφία από τις ειδήσεις και ξαφνικά όλα τα μάτια ήταν στραμμένα πάνω μου. Στάθηκα παγωμένη με τη ζέστη να ανεβαίνει στο λαιμό μου, καθώς ψίθυροι διαχέονταν σε όλο το δωμάτιο. «Αυτή είναι. Αποκλείεται». Αλλά ο Γκρέγκ είπε «και ο πατέρας μου». Ο πατέρας μου απλώς κοίταζε, με το στόμα ανοιχτό, το ποτό του να τρέμει ελαφρώς στο χέρι του. Για μια φορά, ο άντρας που πάντα είχε τις σωστές λέξεις, την τέλεια τάκα, την προβαρισμένη φράση για κάθε περίσταση, δεν είχε τίποτα. Δεν είχα σχεδιάσει αυτή τη στιγμή, ούτε καν την ήθελα. Αλλά εκεί ήταν, ξεδιπλώνονταν γύρω μου. Η αλήθεια ήταν πολύ δυνατή για να αγνοηθεί. Και το μόνο που μπορούσα να σκεφτώ ήταν «αυτή η νύχτα μόλις ξεκίνησε». Όταν σκέφτομαι γιατί αυτή η πρόταση είναι απλά μία στρατιώτης του ναυτικού. Κόβει τόσο καθαρά που πρέπει να περπατήσω προς τα πίσω μέσα σε ένα σπίτι που πάντα μύριζε λεμόνι και σιωπηλή αποδοκιμασία. Το διόροφο σπίτι μας στο Maple Ridge Lane θα μπορούσε να είναι από κατάλογο διαφημιστικών, χάλκινα κάγκελα που λάμπουν, οικογενειακά πορτρέτα που υποδηλώνουν αβίαστη επιτυχία, ένα σαλόνι στο οποίο κανείς δεν ζούσε πραγματικά εκτός από τις φωτογραφίες των Χριστουγέννων. Ο πατέρας μου στεκόταν με το χέρι στο τζάκι σαν να ήταν βήμα και έλεγε πράγματα που ακουγόταν σαν ευχές, αλλά στην πραγματικότητα ήταν σχέδια. Το κύρος δεν είναι κακή λέξη. Είναι κατεύθυνση. Χαμογελούσε στο λάβαρο του Yale, του μεγαλύτερου ξαδέλφου μου, στον τοίχο σαν να του ανήκε. Σε εκείνο το σπίτι οι φιλοδοξίες ήταν επιμελημένες. Ο πατέρας μου τις συλλέγει όπως άλλοι συλλέγουν έργα τέχνης. Μπορούσε να σου πει ποια καλοκαιρινά προγράμματα σε έβαζαν στο δρόμο για ποιες υποτροφίες, ποια πρακτικά άνοιγαν ποιες πόρτες, ποια επώνυμα είχαν σημασία σε ποιους συλλόγους. Αγαπούσε τους χάρτες με το παχύ χαρτί και τα ανάγλυφα εξώφυλλα, τα φυλάδια των κολεγίων, τις επαγγελματικές διαδρομές και τα άνοιγε πάνω στο τραπέζι του δείπνου σαν σχέδια μάχης. Δεν ρωτούσε τι θέλαμε, ρωτούσε που βλέπαμε τον εαυτό μας στρατηγικά τοποθετημένο σε 5 χρόνια. Αν απαντούσες λάθος, δεν φώναζε, αναστέναζε. Μια μακρά θεατρική εκπνοή που μπορούσε να κάνει το δωμάτιο να παγώσει. Ήμουνα 15 όταν μπήκα στο J.O.T.K. Το φυλάδιο ήταν καρφωμένο σε έναν πίνακα από φελό, σε ένα διάδρομο που μύριζε πάντα γυμναστικές κάλτσες και ξύσματα μολυβιών. Η φωτογραφία έδειχνε ένα κορίτσι με σιδερωμένη στολή, το πηγούνι στο ύψος των ώμων, τους ώμους ίσους. Υπήρχε μία σαφήνεια στα μάτια της που ζήλευα. Όχι φανταχτερή ή περίπλοκη, απλά ευθυγραμμισμένη. Πήρα το έντυπο στο σπίτι και περίμενα μέχρι μετά το δείπνο, όταν το πλυντήριο πιάτων βουίζε και η γραβάτα του πατέρα μου ήταν τυλιγμένη σαν φίδι στην πλάτη μιας καρέκλας. «Τζάρουτς», επανέλαβε, προφέροντας τη συντομογραφία σαν ξένη λέξη. «Γιατί?» «Επειδή μου αρέσει», απάντησα πολύ γρήγορα, σαν να ζητούσα συγγνώμη. «Επειδή νομίζω ότι μπορεί να είμαι καλή σε αυτό». Η μητέρα μου προσποιήθηκε ότι ανακάτευε κάτι στη σόμπα που είχε ήδη ανακατευτεί και το ρολόι πάνω από τον νεροχύτη χτυπούσε με την υπομονή ενός δικαστή. Ο πατέρας μου έσκυψε πίσω, το δέρμα της καρέκλας του τρίζοντας. «Θα μάθεις να βαδίζεις», είπε. «Καλά, αλλά υποσχέσου μου ότι είναι μια φάση». «Έχεις το μυαλό για το δίκαιο, Σάρα, ή για την ιατρική?» «Διεύθυνε τη ζωή σου από την κορυφή, όχι από τις τάξεις».
Υπέγραψα το έντυπο ούτως ή άλλως. Δεν το απαγόρευσε. Απλώς αποστασιοποιήθηκε. Κάτι που στο σπίτι μας μπορούσε να είναι πιο ψυχρό από τον θυμό. Την πρώτη φορά που φόρεσα τη στολή στο σχολείο, ένιωσα σαν η σπονδυλική μου στήλη να είχε βρει μία νέα θέση. Μάθαμε να στρώνουμε τα κρεβάτια τόσο σφιχτά που μπορούσες να αναπηδήσεις ένα κέρμα, εξασκηθήκαμε σε κινήσεις με το πρόσωπο προς τα εμπρός μέχρι να καούν οι γάμπες μας και φωνάζαμε ρυθμικά μετατρέποντας τα διάσπαρτα βήματα σε έναν καρδιακό παλμό. Μου αρέσει η πειθαρχία, τα μικρά τελετουργικά που χτίζουν κάτι αόρατο και δυνατό. Μου άρεσε που η αριστεία δεν ήταν ρητορική. Ήταν μετρήσιμη. Χρόνος, απόσταση, ακρίβεια. Όταν γύρισα σπίτι με ένα μετάλλιο για την σκοποβολή, ο πατέρας μου κοίταξε προς τα πάνω, χαμογέλασε στον αέρα και με ρώτησε αν είχα εγγραφεί για το ΣΑΤ2. Είχε έναν τρόπο να κάνει τα επιτεύγματά μου να μοιάζουν με παρακάμψεις. Όταν η ξαδέρφη μου η Νάταλη μπήκε στο Στάνφορντ, άνοιξε ένα μπουκάλι σαμπάνια με ένα pop που ακουγόταν από τον γκαράζ. Όταν κέρδισα έναν περιφερειακό διαγωνισμό ασκήσεων, είπε «Ωραία». Σαν να καθάριζα τις υδροροές χωρίς να μου το ζητήσει. Όχι ότι ήταν σκληρός, η σκληρότητα απαιτεί εμπλοκή. Είχε επενδύσει στην πορεία μου με τον τρόπο που ένας επενδυτής παρακολουθεί ένα διάγραμμα. Πάνω ή κάτω, πράσινο ή κόκκινο. Και το τζέοτκ του φαινόταν κόκκινο. 2 στρατευμένοι. 2 στρατευμένοι δίπλα. Του άρεσαν οι αξιωματικοί με τις λευκές στολές στις γαλάτες. Δεν του άρεσε η μυρωδιά του μπράσο στα δάχτυλά μου. Υπήρχαν και φωτεινά σημεία. Ο αρχηγός Μοράλες, ο εκπαιδευτής μας, είχε φωνή σαν χαλίκι και έναν τρόπο να καταλαβαίνει πότε ήσουν έτοιμος να τα παρατήσεις. Μου έμαθε πώς να αναλύω μία εργασία μέχρι να μην σε τρομάζει πια. «Δεν τρως στο βουνό», έλεγε, περπατώντας πάνω κάτω στη λωρίδα ασφάλτου που χρησιμοποιούσαμε ως χώρο παρελάσεων. «Παίρνεις μία πέτρα, μετά άλλη μία πέτρα». Μου έμαθε πώς να στριφογυρίζω μία γωνία και πώς να κρατάω το βλέμμα μου αρκετά ώστε να σταθεροποιήσω ένα δωμάτιο. Και υπήρχε η ήσυχη αντίθεση της μητέρας μου. Κρατούσε ένα κουτί παπουτσιών με τα μετάλλια και τα πιστοποιητικά μου κάτω από το κρεβάτι της σαν να ήταν λαθρέα. Μερικές νύχτες έβρισκα ένα αυτοκόλλητο σημείωμα στην πόρτα μου με την προσεκτική γραφή της. «Είμαι περήφανη για σένα». Όχι για τα μετάλλια, αλλά επειδή συνέχιζες να εμφανίζεσαι. Την ημέρα που είπα στον πατέρα μου ότι ήθελα να καταταγώ στο ναυτικό μετά την αποφοίτηση, άφησε το πιρούνι του με χειρουργική ακρίβεια και έσφιξε τα χέρια του σαν να διαπραγματευόμασταν. «Το ναυτικό», είπε. «Αν πρέπει να υπηρετήσεις, θα ενταχθείς ως αξιωματικός. Υποτροφία ροκ τελείωσε ένα κανονικό πτυχίο. Υπάρχει διαφορά μεταξύ του να ηγείσαι και του να ακολουθείς. Οι ηγέτες διαμορφώνονται από αυτά που υπομένουν», είπα, επαναλαμβάνοντας κάτι που είχε πει ο αρχηγός για την ανθεκτικότητα. Ακουγόταν πιο γενναίο στο μυαλό μου από ό,τι στην τραπεζαρία μας. Συγκράτησε το φρύδι του. Όχι από θυμό, αλλά από υπολογισμό. «Θα δέχεσαι διαταγές όλη σου τη ζωή, σπαταλάς το μυαλό σου». Το σκέφτομαι αυτό μερικές φορές. Η βεβαιότητα με την οποία οι άνθρωποι σου λένε πώς θα είναι η ζωή σου, επειδή φοβούνται τι θα σήμαινε αν επέλεγες ένα μονοπάτι που δεν καταλαβαίνουν. Το να ακολουθείς ήταν για αυτόν το αντίθετο του να κερδίζεις. Δεν μπορούσε να φανταστεί το να ακολουθείς όπως συμβαίνει σε μια ομάδα που περνάει από μια πόρτα. Την άφωνη εμπιστοσύνη, τα ατομικά σχέδια που συνυφαίνονται σε κίνηση. Δεν μπορούσε να φανταστεί την ήσυχη ηγεσία εκείνου που συνεχίζει να εμφανίζεται όταν κάνει κρύο και σκοτάδι και κανείς δεν χειροκροτεί. Η τελευταία χρονιά του λυκείου θόλωσε σε μια σειρά από κατόφλια. Πήρα τα αποτελέσματα του ΑΣΒΑΜ και έβαλα το χαρτί στο πορτοφόλι μου σαν φυλαχτό. Πέρασα τα Σαββατοκύριακα στο πεδίο βολής. Έμαθα να αγαπώ τη μυρωδιά του καουτσούκ των προστατευτικών αυτιών, τον τρόπο που η αναπνοή και το πάτημα της σκανδάλης μπορούσαν να ευθυγραμμιστούν σαν προσευχή. Ο αρχηγός μου σύστησε μία προσκεκλημένη ομιλήτρια, μία γυναίκα που είχε υπηρετήσει ως τεχνικός ΙΟΔ στο ναυτικό και όταν μου έσφιξε το χέρι, ένιωσα ένα ρεύμα να διατρέχει το χέρι μου. «Είναι δυνατό», μου έλεγε εκείνη η χειραψία.
Μην περιμένεις άδεια. Στην αποφοίτηση, ο πατέρας μου φορούσε ένα χαμόγελο που του τέριαζε σαν νοικιασμένο σμόκιν. Συνέδεσε τα χέρια με τους συμβούλους καθοδήγησης σαν άντρας που κλείνει συμφωνίες. Όταν ο διευθυντής ανακοίνωσε την κατάταξή μου, ένα ελαφρύ χειροκρότημα ακούστηκε από μια γωνία των κερκίδων που καταλάμβαναν οι γονείς του Τζέοτς, που καταλάβαιναν τι σήμαινε αυτό. Ο πατέρας μου χειροκρότησε 2 φορές, όπως θα χειροκροτούσες για ένα ευχάριστο πρώτο μέρος, και έσκυψε για να μου ψιθυρίσει «Υπάρχει ακόμα χρόνος να αλλάξεις πορεία. Ξέρω ανθρώπους». Ήθελα να πω ότι κι εγώ ξέρω ανθρώπους. Άνθρωποι που αιμορραγούν και συνεχίζουν. Ανταυτού είπα «Ευχαριστώ», επειδή δεν ήμουν έτοιμος να μετατρέψω το γυμναστήριο σε πεδίο μάχης. Λίγο μετά έφυγα. Το γραφείο του στρατολόγου μύριζε πικρό καφέ και καθαριστικό χαλιών, σαν να πολεμούσε έναν χαμένο πόλεμο. Η αμερικανική σημαία στη γωνία ήταν πολύ φωτεινή για να μην είναι καινούρια. Υπέγραψα έντυπα που μείωναν την ιστορία της ζωής μου σε μαύρα κουτιά και αρχικά. Η μητέρα μου με αγκάλιασε σφιχτά, με το υγρό μάγουλό της να ακουμπά το δικό μου και έβαλε ένα σημείωμα στην παλάμη μου. «Μην τρέχεις μακριά από τα πράγματα που πονάνε. Αντιμετώπισέ τα με θάρρος». Ο πατέρας μου έσφιξε το χέρι σαν να ήμουν ένας νεαρός συνεργάτης που μετακινείται σε άλλο τμήμα. «Κάνε με περήφανο», μου είπε. Και σκέφτηκα. Θα το κάνω, αλλά ίσως όχι με τρόπο που θα αναγνωρίσεις. Το στρατόπεδο εκπαίδευσης έδιωξε τον θόρυβο. Το πρώτο πρωί τα φώτα άναψαν στις 04:03 με τη δύναμη του μεσημεριού και η φωνή ενός RDC γέμισε το διαμέρισμα σαν βροντί. Μάθαμε τη χορογραφία της επίγουσας ανάγκης, πού να στέκεται κανείς, τι να κουβαλάει, πώς να κινείται όταν το σώμα σου θέλει να διαπραγματευτεί. Φουσκάλες άνθησαν, οι στολές μαλάκωσαν γύρω από τους ώμους και ανακάλυψα μια δύναμη που δεν ήξερα ότι είχα. Όταν έγραψα στο σπίτι, έμεινα στα γεγονότα. Σήμερα βαδίσαμε στο ρυθμό της βροχής. Το ράφι μου είναι τακτοποιημένο. Πέρασα το τεστ κολύμβησης. Η μητέρα μου απάντησε με προσεκτικές γραμμές για τα κασερόλια και τον καιρό και για το πώς η γάτα είχε καταλάβει την καρέκλα μου. Ο πατέρας μου έγραψε μια φορά ένα σύντομο email για το ότι η πειθαρχία είναι μεταβιβάσιμο κεφάλαιο. Αν με ρώτησε ποτέ τι στόχευα πέρα από το ναυτικό, δεν το θυμάμαι. Για εκείνον η φιλοδοξία ζούσε σε οργανόγραμμα και μεταλλικές πλακέτες. Η δική μου ζούσε σε επαναλαμβανόμενα χιλιόμετρα, την αυγή και στον ήσυχο βόμβο που γεμίζει το στήθος σου όταν μια ομάδα κινείται σαν ένας ενιαίος οργανισμός. Άρχισα να ακούω φήμες για αγωγούς που ακουγόταν σαν μύθος. Εκπαίδευση που έσπαγε τους ανθρώπους σε ό,τι δεν μπορούσε να σπάσει. Δεν είχα πει ακόμα τα λόγια δυνατά. Το να τα πω ήταν σαν να προσκαλούσα κάποιον να τα απορρίψει. Τις Κυριακές, όταν είχαμε λίγο ελεύθερο χρόνο, καθόμουν σε ένα παγκάκι δίπλα στο νερό και παρακολουθούσα τους γλάρους να πετούν με τον άνεμο σαν να ήταν μέρος του. Ο αέρας είχε γεύση αλατιού και σκουριάς και ο ορίζοντας έδινε υποσχέσεις που δεν είχε καμία υποχρέωση να τηρήσει. Σκεφτόμουν τους χάρτες, το χοντρό χαρτί του πατέρα μου, τις αυτοκόλλητες σημειώσεις της μητέρας μου και συνειδητοποίησα ότι έφτιαχνα ένα διαφορετικό είδος. Όχι μια γραμμή από εδώ μέχρι εκεί, αλλά ένα σύνολο συντεταγμένων. Δυνατότητα, υπομονή, ακρίβεια, ησυχία, ένας τρόπος να πλοηγηθείς με αστέρια που κανείς άλλος δεν μπορούσε να δει. Τότε δεν ήξερα πόσο μακριά θα με οδηγούσαν αυτές οι συντεταγμένες. Ήξερα μόνο ότι είχα σταματήσει να ζητάω την άδεια κάποιου άλλου για να τις ακολουθήσω. Υπάρχει διαφορά μεταξύ του να θέλεις κάτι και του να το επιλέγεις. Το να θέλεις είναι όνειρα και αποκόμματα από περιοδικά. Η επιλογή είναι χαρτιά και υδρότας. Μόλοπες που δεν αναφέρεις, πρωινά που το ξυπνητήρι είναι ακόμα μία φήμη και εσύ ήδη δένεις τα μποτάκια σου. Την ημέρα που σήκωσα ξανά το χέρι μου και υπέγραψα για τον αγωγό, δεν ένιωσα ότι ήταν μία απόφαση, αλλά περισσότερο μία βαρύτητα. Όλα όσα με τραβούσαν, οι ασκήσεις ρυθμού, οι κλήσεις για κολύμπι, ο τρόπος που οι πνεύμονές μου φαινόταν να ησυχάζουν στο κρύο νερό όταν οι άλλοι πανικοβάλλονταν, με οδηγούσαν εδώ. Εκπαίδευση σεφ. Οι λέξεις αυτές είχαν μία αίσθηση ταμπού, ειδικά όταν έβγαιναν από το στόμα μιας γυναίκας. Οι άνθρωποι έγερναν το κεφάλι τους σαν να είχαν ακούσει λάθος ή γελούσαν σαν ένα παιδί που λέει ότι θα γίνει αστροναύτης. Έμαθα να το κρατάω για τον εαυτό μου.
Καλύτερα να αφήνω την εκπαίδευση να μιλήσει. Το bad S είναι 3 συλλαβές που κρύβουν έναν ωκεανό. Βασική υποβρύχια καταστροφής φραγίδας. Ξεκινά στο Κορονάντο, όπου ο ειρηνικός είναι τόσο κρύος που δεν μπορείς να διαπραγματευτείς. Την πρώτη μέρα παραταχθήκαμε με τις αμυδρωμένες στολές μας, που δεν θα παρέμεναν αμυδρωμένες για πολύ. Οι εκπαιδευτές μας περιτριγύριζαν σαν λύκοι, με φωνές αιχμηρές και βλέμματα ακόμα πιο αιχμηρά. «Αυτό είναι το εύκολο μέρος», είπε ένας, χαμογελώντας, καθώς εμείς λαχανιάζαμε από τις ατελείωτες κάμψεις στην άμμο που ήταν τόσο καυτή που μας έκαψε τις παλάμες. Δεν ήμουν η πιο γρήγορη, δεν ήμουν η πιο δυνατή, αλλά είχα κάτι πεισματάρικο μέσα μου. Το είδος της άρνησης που μεγαλώνει όταν έχεις περάσει όλη σου τη ζωή ακούγοντας ότι είσαι απλά κάτι, απλά μια κόρη, απλά στρατιώτης, απλά όχι αρκετά καλή. Κάθε φορά που οι μύες μου ούρλιαζαν, φανταζόμουν το περιφρονητικό μισό χαμόγελο του πατέρα μου και σπρώχνα ακόμα μια φορά. Ο ειρηνικός έγινε ταυτόχρονα τιμωρία και καταφύγιο. «Βρεθείτε και γεμίστε άμμο», φώναζαν οι εκπαιδευτές. Και τρέχαμε προς τα κύματα, κυλιόμασταν μέχρι να καλυφθεί κάθε σπιθαμή του δέρματός μας και μετά παρατάσαμε σαν αγάλματα καλυμμένα με ζάχαρη. Το κρύο σου έσπαγε τα κόκαλα μέχρι τα δόντια σου να χτυπούν σαν καστανιέτες. Έλεγα στον εαυτό μου ότι κάθε ρίγος ήταν ένα ακόμα στρώμα αμφιβολίας που έφευγε από το σώμα μου. Η εβδομάδα της κόλασης έφτασε σαν καταιγίδα που δεν μπορείς να εντοπίσεις στο ραντάρ. 5,5 ημέρες, λίγος ύπνος, χιλιόμετρα τρέξιμο, βάρκες που κουβαλούσαμε στους μελανιασμένους ώμους μας. Φυσική αγωγή που έσπαγε ακόμα και τους πιο δυνατούς. Οι άντρες χτυπούσαν το κουδούνι στη μέση του συγκροτήματος. 3 χτυπήματα σήμαιναν ότι είχαν τελειώσει. Τους περίμεναν ζεστά ντους. Κάθε χτύπος αντιχούσε μέσα στο στήθος μου σαν πρόκληση. Υπήρξε μια νύχτα, γύρω στην 6η η ώρα, που παραλίγο να τους ακολουθήσω. Τα χέρια μου ήταν σαν ομό κρέας. Τα γόνατά μου ένα χάρτη από μόβ και πράσινο και ο ειρηνικός είχε εισχωρήσει τόσο βαθιά στα κόκαλά μου, νόμιζα ότι δεν θα ζεσταθώ ποτέ ξανά. Οι εκπαιδευτές μας οδήγησαν στην περιοχή των κυμάτων, τα οποία χτυπούσαν σαν γροθιές, το νερό μαύρο σαν πετρέλαιο κάτω από έναν ουρανό γεμάτο αστέρια. Θυμάμαι που ήμουνα ξαπλωμένος εκεί, πλάι-πλάι με το πλήρωμα της βάρκας μου, τρέμοντας τόσο πολύ που ένιωθα σαν να είχα σπασμούς. «Κρύο», φώναξε ένας από τους εκπαιδευτές περπατώντας κατά μήκος της γραμμής. Τα δόντια του λάμπουν σε ένα χαμόγελο. «Νομίζετε ότι αυτό είναι κρύο, έχετε μια επιλογή. Το να τα παρατήσετε είναι ζεστό». Χτύπησε το κουδούνι με τη ράβδο του και ο ήχος απλώθηκε. Ένας τύπος 2 σώματα πιο κάτω σηκώθηκε όρθιος με δάκρυα αναμεμειγμένα με θαλασσινό νερό και έτρεξε προς το κουδούνι. Ο ήχος αντίχησε και μετά άλλος ένας. Μικραίναμε. Έκλεισα τα μάτια μου και σκέφτηκα το κουτί με τα παπούτσια της μητέρας μου κάτω από το κρεβάτι. Κάθε κορδέλα, κάθε σημείωση, κάθε μικρό κομμάτι απόδειξης ότι ήμουνα κάτι περισσότερο από αυτό που μου επέτρεπε ο πατέρας μου. Σκέφτηκα τον πατέρα μου να με παρουσιάζει ως ένα τίποτα. Σκέφτηκα ότι δεν θα είχα ποτέ την ευκαιρία να του δείξω ότι αυτό θα μπορούσε να σώσει ζωές. Τα δόντια μου χτυπούσαν σε έναν ρυθμό χωρίς λόγια. Δεν τελείωσε. Δεν τελείωσε. Όταν η αυγή ξεπρόβαλε στον ορίζοντα, ήμουν ακόμα εκεί. Όλοι μοιάζαμε με πτώματα που είχαν ξεβραστεί στην ακτή, αλλά αναπνέαμε, οι εβδομάδες έγιναν μήνες. Μάθαμε να βουτάμε μέχρι που ο ωκεανός έπαψε να μας φαίνεται απειλητικός και άρχισε να μας φαίνεται σαν ένα ακόμα άκρο του σώματός μας. Μάθαμε να πυροβολούμε μέχρι που η μυϊκή μνήμη έσβησε την διστακτικότητα. Μάθαμε ότι η ηγεσία δεν ήταν ένας βαθμός καρφωμένος στο στήθος σου, αλλά η στιγμή που αρπάζεις το βαρύτερο άκρο του κορμού χωρίς να σου το πουν. Κράτησα την οικογένειά μου στο σκοτάδι. Τα τηλεφωνήματα στο σπίτι ήταν σύντομα, κυρίως στη μητέρα μου. Η εκπαίδευση είναι σκληρή, έλεγα. Αλλά είμαι καλά. Ποτέ δεν πίεζε για λεπτομέρειες. Ο πατέρας μου ποτέ δεν ρώτησε. Μία φορά, σε ένα σπάνιο email, έγραψε
Ελπίζω να μην σπαταλάς τον εαυτό σου σε βαρετή δουλειά. Το διάβασα στο αμυδρό φως ενός στρατώνα, γέλασα χωρίς χιούμορ και το διέγραψα. Η αποφοίτηση δεν ήταν πυροτεχνήματα. Ήταν πιο ήσυχη. Στεκόμασταν σε παράταξη με τις στολές σιδερωμένες, το τρίενο καρφωμένο στο στήθος μου, κρύο μέταλλο που έκαιγε πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο είχα φορέσει ποτέ. Όταν τελείωσε, επέστρεψα στο δωμάτιό μου, κλείδωσα την πόρτα και κοίταζα εκείνο το καρφίτσα μέχρι που τα μάτια μου θόλωσαν. Είχα περάσει ένα κατόφλι. Αλλά δεν έστειλα φωτογραφία στο σπίτι. Δεν τηλεφώνησα στον πατέρα μου. Μερικές νίκες τις κρατάς για τον εαυτό σου, τουλάχιστον μέχρι να τις φέρει στο φως ο κόσμος. Οι ομάδες έγιναν η οικογένειά μου με έναν τρόπο που δεν περίμενα. Υπήρχε ο Άλβαρες που μπορούσε να σε κάνει να γελάς ενώ οι μύες σου ούρλιαζαν και ο Τσεν, η σταθερή παρουσία του οποίου ηρεμούσε τις καταιγίδες. Ήμασταν διαφορετικά κομμάτια κομμένα για να ταιριάζουν στην ίδια μηχανή. Στο πεδίο το εγώ εξαφανιζόταν. Μόνο η ακρίβεια παρέμενε. Και μετά ήρθε η αποστολή, αυτή που θα χαραζόταν στα πρωτοσέλιδα και στα ψιθυρίσματα στα τραπέζια, αυτή που θα έσερνε το όνομά μου απρόθυμα, παρά τη θέλησή μου, στο προσκήνιο. Αλλά αυτό, όπως θα μάθαινα, περίμενε ακόμα στον ορίζοντα. Μερικές αναμνήσεις αρνούνται να μείνουν σιωπηλές. Επιστρέφουν σε θραύσματα. Η μυρωδιά του ντίζελ αναμεμειγμένη με υδρότα. Το τρίξιμο του βέλκρο καθώς σφίγγεις τον εξοπλισμό σου. Το μεταλλικό κλικ ενός όπλου που κλειδώνει προς τα εμπρός. Επισκέπτονται τα όνειρα. Μερικές φορές θολά, μερικές φορές αρκετά έντονα, ώστε να σε ξυπνήσουν με την καρδιά σου να χτυπάει ακόμα δυνατά. Για μένα, αυτή η αποστολή ζει σαν ουλή κάτω από το δέρμα. Είχαμε απογειωθεί πριν την αυγή. Το Sia 103A δονιόταν σαν ένα παλιό πλυντήριο κάτω από τις μπότες μας. Μέσα, τα κόκκινα φώτα της καμπίνας έβαζαν όλους στο ίδιο αχνό χρώμα. Χωρίς ονόματα, χωρίς βαθμούς, μόνο σκιές δεμένες με ζώνες που περίμεναν. Έλεγξα τον εξοπλισμό μου 3 φορές, τα δάχτυλά μου να χαϊδεύουν κάθε ημάντα και κάθε αγκράφα. Το στομάχι μου είχε μάθει εδώ και καιρό να μην αναστατώνεται, αλλά εκείνο το πρωί δεν σταματούσε να ανακατεύεται χαμηλά και σταθερά. Η ενημέρωση των μυστικών υπηρεσιών ήταν σαφής. 7 Αμερικανοί μηχανικοί κρατούνταν σε ένα οχυρωμένο συγκρότημα σε μια απομακρυσμένη κοιλάδα. Οι απαγωγείς ανήκαν σε μια καλά οπλισμένη ομάδα με ιστορικό βίας. Η αποστολή ήταν μια κλασική διάσωση ομήρων. Ταχύτητα, βίαιη δράση, ακρίβεια, αλλά καμία αποστολή δεν μένει ποτέ στα κείμενα. Καθώς το αεροπλάνο κατέβαινε, σκέφτηκα τις οικογένειες των μηχανικών. Μερικοί είχαν πιθανώς μόλις πάει τα παιδιά τους στο σχολείο όταν έμαθαν τα νέα, χωρίς να ξέρουν αν θα τα ξανααγκαλιάσουν ποτέ. Αυτή η σκέψη με συγκράτησε περισσότερο από οποιαδήποτε σημαία ή δόγμα. Δεν επρόκειτο για μετάλλια. Επρόκειτο για το να φέρουμε τους ανθρώπους πίσω στο σπίτι τους. Προσγειωθήκαμε υπό το κάλυμα της νύχτας. Ο αέρας ήταν βαρύς από τη σκόνη που σήκωναν οι έλικες. Η κοιλάδα ήταν πιο κρύα από ό,τι περίμενα. Το είδος του κρύου που κάνει την αναπνοή σου να γίνεται λευκή, ακόμα και με νυχτερινή όραση. Το να κινείσαι σε αυτό το έδαφος ήταν σαν να περπατούσες σε άλλο πλανήτη. Ακροτηριασμένα βράχια, ψίθυροι του ανέμου, το μακρινό γάβγισμα ενός σκύλου που ήξερε περισσότερα από όσα έπρεπε. «Συγκεντρωθείτε», ψιθύρισε ο αρχηγός της ομάδας μας. Το συγκρότημα υψωνόταν μπροστά μας, με ψηλούς τοίχους που σκιαγραφούνταν από μία αχνή πράσινη λάμψη. Η θέση μου ήταν δεύτερη στη σειρά, με την καρδιά μου να χτυπάει στο ρυθμό που είχαμε εξασκηθεί 1000 φορές. Ο Τσεν πίεσε το κουμπί για την έκρηξη στην πύλη. Ο Αλβαρέζ ψιθύρισε κάτι ασεβές, όπως πάντα. Και μετά η έκρηξη. Μία πόρτα που στεκόταν εκεί για δεκαετίες μετατράπηκε σε θραύσματα και σκόνη. Οι επόμενες στιγμές θόλωσαν σε μία σαφήνεια που μόνο η αδρεναλίνη μπορεί να χαράξει. Κινηθήκαμε γρήγορα, διασχίζοντας διαδρόμους. Ο αέρας ήταν βαρύς από τον καπνό και τη μεταλλική μυρωδιά της πυρίτιδας.
Φωνές σε μια γλώσσα που καταλάβαινα μόνο κατά το ήμιση αντιχούσαν στους στίχους από μπετόν. Θυμάμαι τη ζέστη του όπλου μου στο μάγουλό μου, τον τρόπο που η εικόνα στο σκοπευτικό σταθεροποιήθηκε, σαν το σώμα μου να γνώριζε τη χορογραφία πριν προλάβει να την καταλάβει το μυαλό μου. Ένας από αυτούς εμφανίστηκε στο διάδρομο, ψηλός, οπλισμένος, με τα μάτια ορθάνυχτα και μια φανατική μανία που δεν διστάζει. Σήκωσε το όπλο του, αλλά εγώ είχα ήδη αρχίσει να κινούμαι. Η ανάκρουση χτύπησε τον ώμο μου 1-2 φορές. Έπεσε. Το σώμα του έπεσε σαν κουρέλι στον τοίχο. Δεν υπήρχε χρόνος για σκέψη. Δεν υπήρχε χρόνος για συζήτηση. «Συνεχίστε να κινείστε». Βρήκαμε τους ομήρους συσσωρευμένους σε ένα πίσω δωμάτιο με τα μάτια ορθάνυχτα, τα χέρια να τρέμουν. Τα πρόσωπά τους ήταν χλωμά, λερωμένα με βρωμιά και εξάντληση. Ένας από αυτούς ψιθύρισε. «Θα πάμε σπίτι», και σχεδόν πνίγηκα από το κόμπο που μου ανέβηκε στο λαιμό. «Ναι», είπα. «Μείνετε πίσω μας». Αλλά η μάχη δεν είχε τελειώσει. Στην πορεία μας προς το Exfil, ο αρχηγός της ομάδας προσπάθησε να μας στήσει ενέδρα. Ήταν βαρύτερος από τους άλλους, με ουλές, και συμπεριφερόταν με την σκληρή αυτοπεποίθηση κάποιου που έχει συνηθίσει να τον φοβούνται. Το άκεϊ του γάβγιζε στη νύχτα, με σφαίρες να σπινθυρίζουν πάνω στις πέτρες. Τα αυτιά μου βούιζαν, ο κόσμος επιβραδύνθηκε σε ένα τούνελ. Δεν θυμάμαι να πήρα απόφαση, θυμάμαι μόνο ότι μείωσα την απόσταση, το όπλο μου μπλόκαρε μετά από μια κακή αλλαγή γεμιστήρα και το ένστικτό μου με έσπρωξε μπροστά. Έγιναν χέρια, αγκώνες, γόνατα, χρόνια μάχης που κατέληξαν σε έναν βίαιο κόμπο επιβίωσης. Η αναπνοή του μύριζε χασίς και αίμα. Προσπάθησε να με ρίξει κάτω, αλλά εγώ μετακινήθηκα. Έριξα το βάρος μου πάνω του, ένιωσα κάτι να υποχωρεί. Το μαχαίρι μου λάμψε στο φως του φεγγαριού, γρήγορα και οριστικά, έμεινε ακίνητος. Όταν τελείωσε, το στήθος μου ανέπνεε βαριά, το χέρι μου ήταν λερωμένο με αίμα που δεν ήταν όλο δικό μου. Οι φωνές των συμπαίκτων μου αντιχούσαν μακριά, τραβώντας με πίσω στη δράση. Οι όμηροι οδηγήθηκαν έξω, παραπατώντας προς την ελευθερία που δεν τολμούσαν να φανταστούν 1 ώρα νωρίτερα. Απογειωθήκαμε υποπειρά, με τις σφαίρες να χαράζουν οργισμένες γραμμές στον σκοτεινό ουρανό. Τα πουλιά έτρεμαν καθώς ανεβαίναμε, αλλά κανείς δεν μιλούσε. Οι όμηροι αγκαλιάζονταν με τα μάτια ορθάνυχτα, μισοπιστεύοντας. Ο Άλβαρες πίεσε έναν επίδεσμο στο χέρι μου, μουρμουρίζοντας «Πάντα πρέπει να το κάνεις δραματικό, Γέλασα με ένα άγριο γέλιο. Πίσω στη βάση η αναφορά ήταν κλινική. Απώλειες. Εχθρικοί μαχητές επιβεβαιώθηκαν νεκροί. Φιλικές δυνάμεις όλες παρούσες, όμηροι ζωντανοί, ταραγμένοι, ασφαλείς. Αποστολή επιτυχής. Αλλά η λέξη επιτυχής φαινόταν πολύ μικρή. Οι τίτλοι των εφημερίδων βγήκαν εβδομάδες αργότερα. Διαρρεύσανε θολά βίντεο, θολά πρόσωπα. Μία γραμμή με έντονα γράμματα. Η αμερικανική ομάδα SEAL αποτρέπει κρίση ομηρίας. Οι αναλυτές έκαναν εικασίες για τις τακτικές για το ποιος ήταν στο έδαφος. Δεν με ανέφεραν, σπάνια το κάνουν. Αλλά οι φήμες εξαπλώθηκαν ούτως ή άλλως. Αρκετά ώστε όταν ο ξάδελφός μου στην επανένωση σήκωσε το τηλέφωνό του, δεν υπήρχε αμφιβολία για τη σιλουέτα, την κίνηση. Αρκετά ώστε να κάνουν τους ανθρώπους να συνδέσουν τα σημεία. Εκείνη τη στιγμή το έβαλα στην άκρη. Άλλη μία αποστολή, άλλη μία ουλή που μόνο οι ομάδες καταλάβαιναν. Δεν το είπα στον πατέρα μου, δεν το είπα σε κανέναν. Ήταν δικό μου βάρος. Αλλά εκείνη τη νύχτα στο συγκρότημα, κάτω από την πνιγυρή σκόνη και το βρυχυθμό των πυροβολισμών, κάτι μέσα μου άλλαξε. Σταμάτησα να είμαι απλά κάτι. Το ήξερα. Ακόμα κι αν ο πατέρας μου δεν θα το καταλάβαινε ποτέ. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Ήταν παράξενο το πόσο γρήγορα η σιωπή μπορούσε να απλωθεί σε ένα δωμάτιο που προοριζόταν για γέλια. Τη μία στιγμή η οικογενειακή συγκέντρωση των Collins βουίζε από κουβεντούλες. Οι ασημένιες θεές συγκρίνανε τα εγγόνια τους. Οι θείοι τσούζανε τα ποτήρια. Οι ξαδέλφοι καφιόντουσαν για τις πρακτικές τους. Την επόμενη, μετά την έκρηξη της ξαδέλφης μου, η ατμόσφαιρα έγινε βαριά σαν εκκλησία αμέσως μετά την πρόσκληση του ιερέα για εξομολόγηση. Γαμώτο, αυτή είναι η σφραγίδα που εξόντωσε τους τρομοκράτες.
Οι λέξεις έμειναν εκεί, αιωρούμενες σαν καπνός, αδύνατο να μην τις ακούσεις. Τα τηλέφωνα άναψαν σε όλη την αίθουσα, οι οθόνες έγειραν η μία προς την άλλη, τα δάχτυλα σύρθηκαν στις ειδήσεις, τα κεφάλια σηκώθηκαν για να με κοιτάξουν κρυφά. Στάθηκα παγωμένη, με το πιάτο μου με το ψητό βοδινό και την πατατοσαλάτα να φαίνεται ξαφνικά παράλογο στα χέρια μου. Κάπου πίσω μου ένα ποτήρι χτύπησε στο πάτωμα, αχνά, τυχαία, αλλά αυτό ξάφνιασε όλους και τους έβαλε πάλι σε κίνηση. Ψίθυροι ακούστηκαν σαν το θρώισμα των ξερών φύλων. «Είναι αλήθεια», μουρμούρισε μια θεία. «Αυτή». Ο Γκρέγκ είπε ότι μόλις κατατάχθηκε. «Αυτή είναι η σιλουέτα της στο βίντεο, έτσι δεν είναι?» Ο πατέρας μου δεν κουνήθηκε. Απλώς κοίταζε με το σαγόνι του χαλαρό, το ποτό του να τρέμει τόσο ελαφρώς, που νόμιζα ότι ίσως το φανταζόμουν. Το χαμόγελο που είχε πριν από λίγο είχε εξαφανιστεί, αντικατασταθεί από κάτι εύθραυστο. Σοκ ίσως ή φόβος. «Σάρα», είπε τελικά, με φωνή που δεν είχα ακούσει από τότε που ήμουν παιδί. Τι λένε?» Πριν προλάβω να απαντήσω, ένας άλλος ξάδελφος του έσπρωξε το τηλέφωνό του. Στην οθόνη έπαιζε ένα θολό βίντεο, σιλουέτες σε πράσινο νυχτερινής όρασης. Μια σιλουέτα που έριχνε κάτω έναν άντρα διπλάσιο από αυτήν. Ένα μαχαίρι που λάμπει πριν κοπεί η εικόνα. Το πρόσωπο του πατέρα μου σφίγγτηκε σαν τα πίξελ να τον χτύπησαν. «Αυτό είναι απόρριτο», είπα ήσυχα, με φωνή πιο σταθερή από τον σφιγμό μου. «Δεν πρέπει να το βλέπετε αυτό». Αλλά ήταν πολύ αργά. Το Τζίνι είχε βγει και χόρευε στους τίτλους και στα ψιθυρίσματα. Οι καλεσμένοι άρχισαν να μαζεύονται γύρω μου. Ερωτήσεις μου έπεφταν από όλες τις κατευθύνσεις. «Ήσουν πραγματικά εσύ? Έσωσες αυτούς τους μηχανικούς? Τον σκότωσες?» Αποφεύγαγα ό,τι μπορούσα. Οι όμηροι έφτασαν σπίτι τους ασφαλείς. Η ομάδα μου έκανε τη δουλειά της. Δεν μπορώ να συζητήσω λεπτομέρειες, αλλά όσο περισσότερο δεν έλεγα τίποτα, τόσο περισσότερο η φαντασία τους γέμιζε τα κενά. Στα μάτια τους δεν ήμουν πια ο αόρατος ξάδελφος. Ήμουνα κάτι επικίνδυνο, εξωτικό, που ξαφνικά άξιζε να μαζευτούν γύρω του. Και ο πατέρας μου, ο άνθρωπος που με είχε παρουσιάσει λίγα λεπτά νωρίτερα ως έναν απλό στρατιώτη του ναυτικού, τώρα έμοιαζε με έναν μάγο του οποίου το κόλπο είχε αποτύχει. Ολόκληρη η προσωπικότητά του ήταν χτισμένη στον έλεγχο και στη διαμόρφωση των αφηγήσεων. Τώρα η αφήγηση διαμόρφωνε αυτόν. Ο Γκρέγκ, ένας από τους επιχειρηματικούς του συνεργάτες, ένας παχύσαρκος άντρας με ένα φτηνό κοστούμι από τα Sears, είπε «Ποτέ δεν μας είπες ότι η κόρη σου ήταν Navy SEAL?» Άνοιξε το στόμα του, το έκλεισε, τα χείλη του κινήθηκαν, αλλά δεν βγήκε κανένας ήχος. Για πρώτη φορά, ο Γκρέγκορι Κόλινς, ο μάστερ των ομιλιών, των προποτών και των συστάσεων, δεν είχε σενάριο. Θα έπρεπε να ένιωθα δικαιωμένη, θριαμβευτική. Ανταυτού ένιωθα εκτεθειμένη. Κάθε μελανιά, κάθε ουλή, κάθε μακρά νύχτα προπόνησης που είχα περάσει σιωπηλά, είχε βγει στο φως του πολυελαίου αυτής της αίθουσας δεξιώσεων. Και ενώ ένα μέρος μου απολάμβανε να βλέπει τον πατέρα μου να αναστατώνεται, ένα άλλο μέρος πονούσε από το βάρος της κατάστασης. Δεν ήθελα να αναγνωριστεί η δουλειά μου με αυτόν τον τρόπο. «Σάρα», είπε απαλά η θεία Λουίζ με τα μαργαριτάρια της να λάμπουν κάτω από τα φώτα. «Γιατί δεν μας το είπες?» Κατάπια την πατατοσαλάτα στο πιάτο μου που είχε πήξει χωρίς να την αγγίξω. «Επειδή δεν ήταν θέμα να σας το πω», είπα, «ήταν θέμα να το κάνω». Στην άλλη άκρη της αίθουσας, το τηλέφωνο του ξαδέλφου μου έπαιξε ξανά το βίντεο με τη λάμψη του μαχαιριού να εχμαλωτίζει τη συλλογική φαντασία. Οι ψίθυροι έγιναν πιο δυνατοί, αναμειγνύονταν σε ένα ενιαίο βουητό έκπληξης. Και τότε τον είδα, τον πατέρα μου, ακόμα καθυλωμένο στο ίδιο σημείο. Το ποτήρι σαμπάνιας του γλίστρισε από τα δάχτυλά του, χτύπησε στο παρκέ δάπεδο και έσπασε σε 1000 λαμπερά κομμάτια. Ο ήχος αντίχησε στο δωμάτιο σαν πυροβολισμός. Ακολούθησαν αναστεναγμοί και γυρίσματα κεφαλιών. Δεν έσκυψε καν να το σηκώσει. Απλώς με κοίταζε, χλωμός, με το σαγόνι του να κινείται σαν άντρας που προσπαθεί να καταπιεί κάτι πολύ μεγάλο. «Είναι αλήθεια?» ρώτησε ξανά με τραχιά φωνή. «Σκότωσες έναν άνθρωπο?» Η ερώτηση δεν ήταν κατηγορία. Ήταν κάτι μικρότερο, πιο θλιβερό.
σαν να προσπαθούσε να συμφιλιώσει την κόρη που κάποτε φορούσε κοτσίδες και γδέρνονταν τα γόνατα με τον στρατιώτη που είχε παλέψει με τον θάνατο σε μια νύχτα στην έρημο. Δεν απάντησα. Όχι ακόμα. Ανταυτού άφησα το πιάτο μου στο πλησιέστερο τραπέζι και στάθηκα πιο όρθια. Γύρω μας οι συγγενείς ψιθύριζαν, οι συνεργάτες του κοιτούσαν με απορία, οι ξαδέλφοι έσπροχναν ο ένας τον άλλον με νέο δέος. Αλλά ανάμεσα στον πατέρα μου και σε μένα το δωμάτιο φαινόταν να συρρυκνώνεται στη σιωπή. «Τους είπες ότι ήμουν απλώς ένας νεοσύλλεκτος?» Είπα ήσυχα. «Ήταν πιο εύκολο για σένα». Το πρόσωπό του συσπάστηκε, η ντροπή και η υπερηφάνεια πολεμούσαν κάτω από το δέρμα του. Κοίταξε τον κύκλο των ματιών που μας παρακολουθούσαν, μετά ξανά εμένα, ανοίγοντας το στόμα του για να απαντήσει. Αλλά δεν βγήκε κανένα λόγο. Η σιωπή παρατάθηκε, εύθραυστη σαν γυαλί. Μπορούσα να το νιώσω. Η ρογμή που διέσχιζε την οικογένειά μας εδώ και χρόνια διευρυνόταν σε κάτι αδύνατο να αγνοηθεί. Και συνειδητοποίησα εκείνη τη στιγμή ότι η επανένωση δεν αφορούσε μόνο το φαγητό και την οικογένεια. Αφορούσε την αποκάλυψη, την αλήθεια, ομή και αφιλτράριστη που επιβαλόταν στο φως της δημοσιότητας. Η στάλα είχε γίνει πλημμύρα και κανένας από εμάς δεν μπορούσε να γυρίσει πίσω. Η γιορτή συνεχίστηκε μετά από αυτό, αλλά η ατμόσφαιρα είχε αλλάξει. Οι συζητήσεις που κάποτε γέμιζαν με κουτσομπολιά για χρηματιστηριακές συμβουλές και συμφωνίες ακινήτων, τώρα τράβλιζαν κολλημένες στο βάρος αυτού που είχε αποκαλυφθεί. Οι καλεσμένοι έριχναν κρυφές ματιές προς εμένα, μετά προς τον πατέρα μου, σαν να παρακολουθούσαν ένα έργο που δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι ήταν τραγωδία. Προσπάθησα να υποχωρήσω στο μπουφέ για να κρυφτώ στο ουδέτερο έδαφος του κοκτέιλ γαρίδας και των κρύων φέτε ζαμπόν, αλλά ο πατέρας μου με σταμάτησε κοντά στο μπαρ. Κινήθηκε γρήγορα για άντρα της ηλικίας του, τα γυαλισμένα παπούτσια του χτυπούσαν δυνατά στο ξύλινο πάτωμα. Με άρπαξε από τον αγκώνα, όχι δυνατά, αλλά αρκετά σφιχτά για να καταλάβω το νόημα. «Έλα μαζί μου», μουρμούρισε. Η φωνή του δεν ήταν η απαλή βαρύτονη που χρησιμοποιούσε στις ομιλίες του. Ήταν πιο χαμηλή, πιο τραχιά, η φωνή ενός άνδρα που είχε απογυμνωθεί από την πανοπλία του. Με οδήγησε σε ένα μικρό διάδρομο προς μία από τις μικρότερες αίθουσες συσκέψεων που νίκιαζε το κλαμπ. Ήταν άδεια, σκοτεινή, με μόνο το αμυδρό φως μιας λάμπας. Όταν η πόρτα έκλεισε, οι ψίθυροι της συνάντησης σβήστηκαν, αντικατασταθέντες μόνο από τον αδύναμο ήχο της αναπνοής μας. Τότε γύρισε προς το μέρος μου, χωρίς πια τη μάσκα. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό, τα μάτια του κόκκινα, το βάρος δεκαετιών βαρύνεψε τους ώμους του. «Γιατί δεν μου το είπες?» Η φωνή του έσπασε. «Γιατί έπρεπε να το μάθω έτσι, από την οθόνη ενός τηλεφώνου?» Διέσχισα τα χέρια μου, ακουμπώντας την πλάτη μου στο τραπέζι, παλεύοντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. «Θα με άκουγες». Συσπάστηκε σαν να τον είχα χτυπήσει. «Φυσικά και θα σε άκουγα. Είμαι ο πατέρας σου». Έβγαλα ένα κοφτό γέλιο. Όχι σκληρό, απλά πικρό. «Πέρασες χρόνια παρουσιάζοντάς με ως έναν απλό στρατιώτη του ναυτικού. Μείωσες όλα όσα έκανα, όλα όσα επέζησα, σε 4 λέξεις. Δεν ήθελες να ξέρεις. Ήθελες να με χωρέσεις στα μικρά σου κουτιά. Δικηγόρος, τραπεζίτης, κάτι για το οποίο θα μπορούσες να καυχηθείς σε αυτές τις συγκεντρώσεις». Άνοιξε το στόμα του, μετά το έκλεισε. Κοίταξε τα χέρια του με τις αρθρώσεις λευκές. Για μια φορά δεν αντέδρασε. Σκέφτηκα, άρχισε με τρεμάμενη φωνή. Πήρε μια ανάσα, σταθεροποιήθηκε. Σκέφτηκα ότι αν το ελαχιστοποιούσα, αν το έκανα μικρό, ίσως θα ήταν πιο ασφαλές. Αυτό με εξέπληξε. Πιο ασφαλές. Τα μάτια του σήκωσαν στα δικά μου. Χωρίς αλαζονία, χωρίς υπεροψία, μόνο κάτι ομό. «Είσαι η κόρη μου, Σάρα, η μοναδική μου». Δεν μπορούσα να αντέξω τη σκέψη ότι ήσουν εκεί έξω και ρίσκαρες τη ζωή σου με τρόπους που δεν μπορούσα καν να φανταστώ. Ξέρεις πώς είναι να φαντάζεσαι το παιδί σου σε μάχη. Να ξυπνάς τη νύχτα, αναρωτιέσαι αν κάποιος με στολή θα εμφανιστεί στην πόρτα σου.
Σκέφτηκα ότι αν το έκανα να ακούγεται ασήμαντο, αν το αντιμετώπιζα σαν μια φάση, ίσως θα ήταν πιο εύκολο να πιστέψω ότι θα γύριζε σπίτι σώα και αυλαβής. Τα λόγια τον συγκλώνησαν περισσότερο από ό,τι περίμενε. Για χρόνια κουβαλούσα την οργή για την απόρριψή του σαν μια πέτρα στο στήθος μου. Ποτέ δεν σκέφτηκα ότι κάτω από την περιφρόνησή του μπορεί να κρυβόταν ο φόβος. «Έκρυψες τον φόβο σου πίσω από την περιφρόνηση», είπα απαλά. «Ναι», είπε, πίεσε το χέρι του στο στόμα του και μετά το άφησε. «Επειδή ο φόβος σε κάνει να φαίνεσαι αδύναμος και η αδυναμία δεν μου έχει ωφελήσει ποτέ». Τον κοίταξα. Αυτόν τον άντρα που είχε περάσει όλη του τη ζωή παίζοντας τον βασιλιά σε ένα τραπέζι χτισμένο πάνω στις εμφανίσεις. Για πρώτη φορά δεν είδα τον βασιλιά, αλλά τον άντρα πίσω από αυτόν, γυρασμένο, φοβισμένο, αβέβαιο. «Δεν χρειαζόμουν τον φόβο σου», είπα με σφιγμένο λαιμό. «Χρειαζόμουν την πίστη σου. Δεν χρειαζόμουν να καφιέσαι. Απλά χρειαζόμουν να με δεις». Έπεσε σε μια καρέκλα, η στάση του σώματος του κατέρευσε. Δεν ήξερα πώς. Η φωνή του ήταν τώρα ένα ψίθυρος. «Ήσουν πάντα πιο γενναίος από ό,τι ήμουν διατεθειμένος να παραδεχτώ» και ντρεπόμουνα για το πόσο με τρόμαζε αυτό. Η σιωπή έπεσε ανάμεσά μας. Μπορούσα να ακούσω το αχνό τσούγκρισμα των ποτηριών από το πάρτι στο τέλος του διαδρόμου, μια υπενθύμηση ότι η ζωή συνέχιζε ενώ εμείς παλεύαμε με χρόνια ανίποτων αληθιών. «Το μετανιώνεις?» ρώτησε ξαφνικά. «Όλα. Τον πόνο, τον κίνδυνο, τους φόνους». Το σκέφτηκα. Τα ατελείωτα χιλιόμετρα, τις μελανιές, τα πρόσωπα των συμπαίκτων που δεν είχαν γυρίσει σπίτι, τα μάτια του άντρα που είχα πολεμήσει στην έρημο. Μετά σκέφτηκα τους ομήρους, τον τρόπο που αγκαλιάζονταν ο ένας τον άλλον όταν τους ελευθερώσαμε. Το βάρος των ζώων ζυγίστηκε με τις σουλές μου. «Όχι», απάντησα. «Δεν μετανιώνω για τίποτα, γιατί κάθε επιλογή που έκανα ήταν δική μου και αυτό είναι που έχει σημασία». Με κοίταξε με τα μάτια του να λάμπουν και για μια στιγμή σκέφτηκα ότι ίσως θα ζητούσε συγγνώμη, αλλά δεν το έκανε. «Ανταυτού», είπε ήσυχα. «Δεν ξέρω αν θα μπορέσω ποτέ να το διορθώσω». Σηκώθηκα από το τραπέζι όρθιος. «Ίσως δεν μπορείς, αλλά τουλάχιστον τώρα ξέρεις ποιος είμαι». Αυτό είναι μια αρχή. Για πρώτη φορά στη ζωή μου τον είδα να κουνάει το κεφάλι, όχι περιφρονητικά, όχι συγκαταβατικά, αλλά σε ένδειξη αναγνώρισης.